ταξίδι είναι πολλά πράγματα. Λίγο εσωτερική αναζήτηση, λίγο να δεις τι κρύβεται πίσω από αυτή την ομίχλη, πίσω από αυτό το βουνό, λίγο περιπέτεια, λίγο φιωσελατρία, λίγο τάσεις φυγής από όλες και από όλα, λίγο ξεκούραση, για εφόσον σε ευχαριστεί αυτό που κάνεις, δεν σε κουράζει. Το θέμα είναι να το αγαπάς, να το κάνεις πρώτα απ' όλα για σένα, να αγαπάς τον κόσμο που επισκέπτεσαι, με σεβασμό πάντα, στους τόπους που επισκέπτεσαι, και πάνω απ' όλα να μπορείς να το κάνεις, να είμαστε καλά, να συνεχίζουμε ό,τι μπορεί ο καθένας λόγω των καιρών, να είμαστε καλά να ταξιδεύουμε. Καλή συνέχεια. Καλημέρα, βρίσκομαι Βουδαπέστη. Το όνομα της, η πόλη το πήρε αφού ενώθηκαν οι δύο πόλεις. Ήταν οι δύο πόλεις τις οποίες τις χωρίζει ο Δούναβης. Τώρα είμαι στη Μπούτα και απέναντι είναι η πόλη Πέστ. Το μνημείο των 0 χιλιόμετρων και από αυτό το σημείο μετρούνται όλες οι αποστάσεις της χώρας. Η πόλη είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει χαρακτηριστικά από πάρα πολλούς κατακτητές, αφού η Ουγγαρία ήταν μέρος πολλών κατακτήσεων. Καταρχήν εδώ υπάρχει μια κουλτούρα που έμεινε από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, με μπάνια, σπα, λουτρά και τέτοια. Η αρχιτεκτονική είναι την περίοδο που ήταν στην Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία. Πίσω μου ακριβώς είναι ο καθεδρικός ναός του Αγίου Στέφανου, όπου μέσα φιλοξενεί και τη γροθιά του Αγίου και την οποία για να την δεις, για να πέσει φως πάνω της, για να την δεις πρέπει να πληρώσεις, σαν τη Μηχανούα. Στην εβραϊκή συνοικία της Βουδαπέστης βρίσκεται η μεγαλύτερη συναγωγή της Ευρώπης και η δεύτερη μεγαλύτερη του κόσμου. Είμαι στην εβραϊκή γειτονιά της Βουδαπέστης και ήρθα να επισκεφτώ ένα από τα ruin bars. Τα ruin bars είναι μπαράκια τα οποία τα κτίρια που στεγάζονται είχαν κηρυχθεί ακατάλληλα, ούτως ώστε κάποιοι επιχειρηματίες τα ψιλοφτιάξανε και τα πάντα εδώ μέσα είναι παλιά έπιπλα, παλιά αντικείμενα και συμπληρώνουν αυτή τη θαυμάσια διακόσμηση στα μπαράκια αυτά. Η αλήθεια είναι ότι είναι ψιλοακριβότσικα για την κατάσταση, δηλαδή μια πύρα είναι κάπου 3-3,5 ευρώ. Μπορείς να τη βρεις πολύ πιο φθηνά σε άλλα μπαράκια, αλλά στα ruin bars δεν πας για να την βγάλεις φθηνά, πας για να ζήσεις την εμπειρία.
Εδώ η κατάσταση είναι απίστευτη. Βρήκα μια πάρα πολύ ωραία παρέα. Cheers! Βρίσκομαι στην πόλη Βάτς και ήρθα να επισκεφτώ το μουσείο με τις μούμιες. Το 1994, κατά τη διάρκεια της αναστήλωσης της εκκλησίας, βρέθηκε αυτή η κρύπτη όπου υπάρχουν τα πτώματα των ανθρώπων της πόλης. Οι μούμιες της πόλης Βάτς είναι πολύ ενδιαφέρον για την επιστημονική κοινότητα, αφού παίρνοντας το DNA τους θα μπορούσαν να ξανακατασκευάσουν το DNA ολόκληρης της πόλης, αφού αυτή ήταν πρόγονη, μελετώντας τα πάντα από διατροφολογικές συνήθειες μέχρι πώς να καταπολεμήσουν ασθένειες όπως καρκίνο και διάφορες άλλες ανίατες ασθένειες. Καλημέρα, βρίσκομαι στην πόλη Σέντες, μια μικρή πόλη περίπου στο κέντρο της Ουγγαρίας, και ο λόγος που είμαι εδώ, ήρθα να επισκεφτώ μια φίλη, τη Ρόζα, είναι εδώ μαζί με το αγόρι της. Είναι μια μικρή πόλη, είναι πολύ ήσυχη, πεντακάθαρη, εντυπωσιακό πως στην Ουγγαρία υπάρχουν απίστευτες υποδομές για ποδηλάτες. Είναι πάρα πολύ ωραίο να βλέπεις τον κόσμο να κινείται με το ποδήλατο. Πάρα πολύ καθαρό. Ο Μιχάλης συμφωνεί μαζί μου ότι η πόλη είναι πεντακάθαρη. Ναι. Πραγματικά πεντακάθαρη. Τούτον και το infrastructure για τα ποδήλατα είναι τα πρώτα πράγματα που πρόσεξα που ήρθαν, ναι. Εδώ στην Ουγγαρία το παραδοσιακό φαγητό είναι η σούπα γκούλας. Έχει μέσα διάφορα καλούδια, πατάτα, βοδινό, kidney beans, καρότο. Είναι πεντανόστιμο. Αυτό είναι ένα μνημείο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, στο οποίο αναγράφονται όλα τα ονόματα των κατοίκων της πόλης, και να σας πω ότι η φίλη μου η Ρόζα, το πατρικό της όνομα είναι Μεζάρος, και ο Αντάλ, Μεζάρος Αντάλ, είναι ο παππούς της. Maybe I'm gonna catch you in Scotland next year. Λοιπόν, είμαι στον δρόμο προς τη λίμνη Μπάλατον. Προχούλα σήμερα όλη μέρα. Βασικά τι προχούλα, είναι αυτό το σπαστικό που απλά έχει βραχεί ο δρόμος για να γλιστράει. Δεν βρέχει. Σιγά σιγά θα φτάσω, άλλα 140 χιλιόμετρα και να βρω κάπου να μείνω εκεί πέρα. Λοιπόν, έφτασα στη λίμνη Μπάλατον και βρήκα αυτό το μέρος. Η καντίνα εκεί είναι κλειστή, δίπλα έχει τουαλέτα. Ο καιρός δεν είναι ο καλύτερος, πολύς αέρας σήμερα. Λοιπόν, εδώ αυτό το μέρος μου φαίνεται αρκετά ok για μια κατασκήνωση απόψε. Θα μείνω κάτω από το
από το στέγαστρο. Είμαι στη λίμνη Μπάλατον. Έχει ήλιο σήμερα, αλλά η θερμοκρασία δεν έχει ανέβει πάνω από 9 βαθμούς. Και έχει και αέρα. 150 χιλιόμετρα γύρω από τη λίμνη και έχω άλλα 60 περίπου για να συμπληρώσω ολόκληρο κύκλο. Είμαι στο Παίξ, μια μικρή πόλη της Ουγγαρίας, στην νότια πλευρά, πολύ κοντά στα σύνορα με τη Σερβία. Είμαι περίπου 100 χιλιόμετρα μακριά από τα σέρβικα σύνορα. Η πόλη εδώ είναι πάρα πολύ μικρή, πάρα πολύ ήσυχη, πάρα πολύ συγκεκριμένη. Ό,τι πρέπει είναι και αρκετά φθηνή. Είμαι στο Παίξ και εδώ έχει ράλι. Μόλις μπήκα Σερβία,